Το έχεις! Ζεμπεκιά! Ωραία ζεμπεκιά! Ωραία ζεμπεκιά! Γεια σας παιδιά, Gamers Gaming εδώ και σήμερα θα παίξουμε Call of Duty Black Ops 2 The Story. Λοιπόν, είναι το Black Ops 2, όπου ήθελα να παίξω και multiplayer, αλλά δεν ξέρω. Μπορεί να παίξω, μπορεί και όχι. Πείτε μου αν θέλετε πολύ, γιατί ναι, λαγκάρει. Έχω τους υπότιτλους, ωραία, μια χαρά, όλα ok, όλα μπόμπα. Ωραία. Πες να μην έχει καλή ανάλυση αυτό το βίντεο, δεν ξέρω γιατί. Επίσης παίζει να βλέπετε ότι έχει δύο μπάρες αριστερά και δεξιά, δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτό το Call of Duty και μερικά άλλα δεν τα κάνει full, ξέρω εγώ, και το έφτιαξα κιόλας για να είναι έτσι. Δεν τα κάνει full, πώς το λένε, record. Ω, έκανα βλακεία. Ήθελα να πω στα settings, αλλά το προχώρησα. Βλακεία. Spanish for sister, dipshit. Boys better get your shit together. He's gonna attack. If you have information about a threat to national Ναι, ωραία, πάμε. Λοιπόν, αυτό είναι καλύτερο, όμως πρέπει να δούμε και από τα άλλα τι έχει. Λοιπόν, φυλακίες, shotgun, μπα, snipers, όχι, δεν έχει τίποτα. Καλά. Αυτό με το χρωματάκι του, αυτό και αυτό, και από πιστολάκι. Θα πάρουμε Ολυμπία. Ωραία. Γιατί δεν έχει ξεκλειδωμένο τίποτα, τέλος πάντων, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε. Λοιπόν, εδώ ο Γεράκος μας λέει κάτι βλακίες. Ναι, ναι. Όχι C4, C130. Ούψ, βλακία μου. Πώς είναι έτσι, setting. Τι ήθελα. Ήθελα sound, νομίζω. Τέλος πάντων. Γιατί δεν μπορεί να μιλήσει. Τώρα μπορεί να μιλήσει. Τέλος πάντων. Sir, yes sir! Μου δίνει και μασέρι. Εγώ το θέλω αυτό. Δώσ' το μου. Καλά. Με μασέρι θα παίζω.
Enemy's leading a countercharge. Ναι. Got balls on your back. What about Woods? Do we have confirmation on his location? Φαίνεται, ξέρω εγώ, ο σταυρός του όπλου από εδώ. Αυτός ρε. Αγκές. The motors have stopped. Όλε. Has stopped. Stop. Here they come. Here they come, my brothers. My brothers. Oh. Άρα. Here they come. Το sensitivity είναι ό,τι να είναι. Βλακή. Είναι ό,τι να είναι το sensitivity, ρε. Πες να ήταν και δικός μου. Όχι, δεν είναι. Δεν ξέρω, αλλά μπορώ ρε φίλε. Και γι' αυτό το έκανα. Άντε τώρα να πούμε... Ωραία. Τι είναι αυτά? Και τι κάνουν? Φίλε, είναι δυνατά. Ό,τι είναι. Είναι μόνο 2 σφαίρες. Φακ. Βλακεία. Κάτσε να γελίσει το αυτό. Άντε. Τι? Έτσι. Support. Γιατί το έχει στο 0? Οκ, το έχω. Ωραία. Πρέπει να πετύχω κι άλλους. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, το Call of Duty από ό,τι κατάλαβες είναι έτσι μαγιόρικα πράγματα. Συγγνώμη. Εξαφανίστηκε. Ιλουμινάτη. Εγώ το έκανα αυτό. Θα πεθάνω. Πολύ. Άντε γεια, σε κορέδεψα. Άντε γεια. Οκ. Γιατί το έκανα αυτό μες στη μέση? Γιατί δεν έκανε destroy? Κάνε destroy. Βλακία. Όλοι. Οκ. Boom! Αέρα. Γύρνα το. Έχασα τώρα. Okay. Go, my friend. Oops, sorry. Flash. Είσαι κακός, το ξέρεις. Το έχεις. Ζεμπεκιά. Ωραία ζεμπεκιά. Ρε φίλε, τι ζεμπεκιά ήταν αυτή. Finish him. Μόνοι τους πεθαίνουν. Τόσο ανάπηροι είναι. Λοιπόν, θύμωσα τώρα.
Άντε. Κοίτα ρε, ούτε μία δεν το πέτυχε. Α, εντάξει. Γιατί πρέπει να τον κοιτάω όταν μιλάει? Τι θες ρε, τι θες ρε? Αμερική! Χορτάρι! Όλε! Φίλε, σε αυτό το επεισόδιο παίζει να ήταν το χειρότερο commentary που υπήρχε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν μπορούσα να μιλήσω. Συγγνώμη πραγματικά. Και ναι. Επίσης πρέπει να το μεταφράσω και λίγο, αλλά το ξέχασα. Συγγνώμη, επίσης. Αν δεν ξέρετε τίποτα, ξέρω εγώ, μεταφράστε το στο Google. Τόσο πεντάχρονα ξέρουν να μεταφράζουν. Πιστεύω να μπορείτε κι εσείς. How to hack in Minecraft, ξέρουν να το μεταφράζουν, φίλε. Δεν υπάρχουνε. Δεν υπάρχουνε. Αυτός είναι κακός, αυτός είναι κακός. Λοιπόν, θα μετρήσουμε τους κακούς. 1, 2, 3. Δεν τελείωσε το μέτρημα. Βασικά και να με άφηνε, δεν ξέρω αν θα τελειώνω, αλλά τέλος πάντων. Πιστεύω ότι κανέναν δεν ενδιαφέρει να το ακούσει αυτό. Οπότε θα το προχωρήσω. Α, μαγεία, δεν μπορώ να το προχωρήσω. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Δεν θα παίξω άλλο. Ήταν ένα μικρό βιντεάκι έτσι για να μου πείτε αν σας άρεσε την ιδέα, αν θέλετε να συνεχίσω. Και ναι. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά. Bio Gamers Gaming εδώ. Γεια σας. Επίσης κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.